Αυτή εδώ είναι η θρυλική μπριζόλα του γάιδαρου. Μια μπριζόλα που έχει αποκτήσει σχεδόν μυθικές διαστάσεις, με πολλούς να λένε ότι είναι από τις καλύτερες που μπορείς να δοκιμάσεις. Αλλά είναι όντως τόσο καλή όσο λένε? Και το πιο σημαντικό, αξίζει πραγματικά τα χρήματά της? Σήμερα θα τη δούμε από κοντά, θα τη δοκιμάσουμε και θα σας πούμε τη γνώμη μας χωρίς φίλτρα. Πάμε να δούμε αν ο θρύλος ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα. Λοιπόν, παιδιά, ο τρελός γάιδαρος βρίσκεται στη Δάφνη σε πολύ βολικό σημείο, μόλις λίγα λεπτά από το σταθμό του μετρό. Πιο συγκεκριμένα βρίσκεται στην πλατεία Ηρώων, μια περιοχή που συγκεντρώνει αρκετό κόσμο, ειδικά τις ώρες που ο κόσμος βγαίνει για φαγητό ή για μια βόλτα. Ένα από τα θετικά της τοποθεσίας είναι ότι το μαγαζί βρίσκεται πάνω σε πεζόδρομο της πλατείας. Αυτό σημαίνει ότι δεν περνάνε αυτοκίνητα δίπλα από τα τραπέζια, κάτι που δημιουργεί μια πιο ήρεμη και χαλαρή ατμόσφαιρα. Αν σας αρέσει να απολαμβάνετε το φαγητό σας χωρίς το θόρυβο της κίνησης και τις εικόνες των αυτοκινήτων, τότε σίγουρα αυτό είναι ένα στοιχείο που θα εκτιμήσετε. Η περιοχή γύρω από το κατάστημα είναι αρκετά ζωντανή, αλλά ταυτόχρονα διατηρεί έναν πιο χαλαρό χαρακτήρα, κάτι που κάνει το μέρος ιδανικό είτε για μια γρήγορη στάση για φαγητό, είτε για μια πιο άνετη έξοδο με φίλους ή οικογένεια. Και κάπως έτσι ξεκινάει η εμπειρία μας στον τρελό γάιδαρο, για να δούμε αν η φήμη του δικαιολογείται από αυτά που θα δοκιμάσουμε στη συνέχεια. Ο γάδαρος ήρθε στον τρελό γάιδαρο. Λοιπόν, πάμε κατευθείαν στο ψητό, γιατί γι' αυτό ήρθαμε εδώ σήμερα. Η μπριζόλα που επέλεξα από τον κατάλογο ονομάζεται Tomahawk χοιρινή, ένα όνομα που οι περισσότεροι φίλοι του κρέατος έχουν ακούσει έστω και μια φορά. Η ονομασία Tomahawk πιθανότατα προέρχεται από το γνωστό τσεκούρι που χρησιμοποιούσαν οι ηθαγενείς της Βόρειας Αμερικής, καθώς το μεγάλο κόκαλο που προεξέχει δίνει στην μπριζόλα ένα παρόμοιο σχήμα. Αυτό βέβαια είναι και ένα από τα χαρακτηριστικά που την κάνουν να ξεχωρίζει αμέσως μόλις φτάσει στο τραπέζι. Και όπως μπορείτε να δείτε και στα πλάνα, το μέγεθός της είναι πραγματικά εντυπωσιακό. Από την πρώτη κιόλας ματιά καταλαβαίνεις ότι πρόκειται για μια αρκετά μεγάλη μερίδα, η οποία δείχνει ικανή να χορτάσει ακόμα και κάποιον με μεγάλη όρεξη. Είναι από αυτά τα πιάτα που τραβούν αμέσως τα βλέμματα όταν φτάνουν στο τραπέζι. Μαζί με την μπριζόλα έρχονται τα συνοδευτικά της, τα οποία αποτελούνται από πιτάκια, πατάτες και τζατζίκι. Ένας συνδυασμός αρκετά γνώριμος και αγαπημένος που ταιριάζει ιδανικά με ένα τέτοιο πιάτο και συμπληρώνει το γεύμα. Η πρώτη εικόνα λοιπόν είναι σίγουρα θετική. Το πιάτο φαίνεται πλούσιο, η παρουσίαση είναι εντυπωσιακή και η ποσότητα δείχνει γενναιόδορη. Όμως η εμφάνιση από μόνη της δεν αρκεί. Το σημαντικότερο είναι η γεύση, η ποιότητα του κρέατος και φυσικά το αν τελικά η συνολική εμπειρία δικαιολογεί τη φήμη που έχει αποκτήσει αυτή η μπριζόλα. Γι' αυτό μείνετε μέχρι το τέλος του βίντεο όπου θα σας πούμε τη γνώμη μας, θα την αξιολογήσουμε και φυσικά θα αποκαλύψουμε και την τιμή της, ώστε να δούμε αν τελικά αξίζει τα χρήματά της ή αν η φήμη της είναι μεγαλύτερη από την πραγματικότητα. Πριν περάσουμε όμως στην πρωταγωνίστρια του πιάτου, ας ξεκινήσουμε από τα συνοδευτικά, γιατί πολλές φορές αυτά μπορούν να ανεβάσουν ή να χαλάσουν τη συνολική εμπειρία. Αρχικά το τζατζίκι μου άφησε πολύ καλή εντύπωση. Ήταν δροσερό, σωστά φτιαγμένο και αρκετά γευστικό. Είχε ωραία υφή και έδαινε πολύ καλά με το κρέας χωρίς να καλύπτει τη γεύση του. Στη συνέχεια τα πιτάκια ήταν επίσης πολύ επιτυχημένα. Αφράτα, μαλακά και ευχάριστα στην υφή, ήταν από αυτά που τρώγονται εύκολα, είτε μόνα τους είτε μαζί με το τζατζίκι και το κρέας. Φαίνονταν φρεσκοψημένα και συμπλήρωναν πολύ όμορφα το πιάτο. Όσο για τις πατάτες, και αυτές κινήθηκαν σε πολύ καλό επίπεδο. Έδειχναν φρεσκοκομμένες, είχαν ωραία γεύση και δεν έδιναν την αίσθηση μιας τυπικής κατεψυγμένης πατάτας που συναντάμε συχνά σε πολλά καταστήματα. Ήταν ένα συνοδευτικό που μπορούσες να απολαύσεις και από μόνο του. Γενικά, πριν κάνω δοκιμάσω την μπριζόλα, τα συνοδευτικά είχαν ήδη δημιουργήσει μια αρκετά θετική εικόνα για το πιάτο. Ήταν προσεγμένα, γευστικά και έδειχναν ότι δεν είχαν μπει απλώς για να γεμίσουν το πιάτο, αλλά για να αποτελέσουν μέρος της συνολικής εμπειρίας. Όμως, ας είμαστε ειλικρινείς, όσο καλά και αν ήταν τα συνοδευτικά, ο πραγματικός λόγος που βρισκόμαστε εδώ είναι η τεράστια Tomahawk. Και ήρθε η ώρα να δούμε αν το κρέας μπορεί να σταθεί στο ίδιο υψηλό επίπεδο. Και φτάνουμε επιτέλους στο πιο σημαντικό κομμάτι της δοκιμής, το ίδιο το κρέας. Πρέπει να πω ότι η συγκεκριμένη μπριζόλα με άφησε απόλυτα ικανοποιημένο. Το ψήσιμο ήταν ακριβώς όπως θα το ήθελα, όσο χρειαζόταν ώστε να παραμένει ζουμερή και απολαυστική σε κάθε μπουκιά. Από την πρώτη δοκιμή καταλαβαίνεις ότι πρόκειται για κρέας πολύ καλής ποιότητας. Η γεύση ήταν πλούσια και γεμάτη, ενώ η υφή του κρέατος έκανε το φαγητό ακόμα πιο ευχάριστο. Αυτό που ξεχώρισα περισσότερο ήταν το σημείο γύρω από το κόκαλο. Όσοι αγαπούν το καλό κρέας γνωρίζουν ότι εκεί συχνά βρίσκονται μερικές από τις πιο γευστικές μπουκές. Το λιπάκι γύρω από το κόκαλο έδινε μια απίστευτη ένταση στη γεύση και πραγματικά απογείωνε την εμπειρία. Είναι αυτό το σημείο που πολλοί θεωρούν το καλύτερο μέρος μιας τέτοιας μπριζόλας και προσωπικά μπορώ να καταλάβω το γιατί.
Κάθε μπουκιά από εκεί είχε ακόμα περισσότερη νοστιμιά και χαρακτήρα. Μετά από όλη αυτή τη δοκιμή ήρθε η ώρα για τη βαθμολογία. Στον κορεσμό, δηλαδή στο πόσο χορταστικό είναι το πιάτο, δίνω χωρίς δεύτερη σκέψη 10 στα 10. Η μερίδα είναι πραγματικά τεράστια και απευθύνεται ακόμα και σε ανθρώπους με πολύ μεγάλη όρεξη. Στην ποιότητα του κρέατος δίνω επίσης 10 στα 10. Από τη γεύση, την υφή και τη συνολική εμπειρία θεωρώ ότι το κρέας ήταν εξαιρετικό. Και φυσικά στη γεύση η βαθμολογία μου είναι και πάλι 10 στα 10. Το σωστό ψήσιμο, η ποιότητα του κρέατος και η απίστευτη γεύση κοντά στο κόκαλο συνθέτουν ένα αποτέλεσμα που προσωπικά απόλαυσα πάρα πολύ. Συνολικά λοιπόν η Tomahawk του τρελού γάιδαρου μου άφησε εξαιρετικές εντυπώσεις και είναι σίγουρα ένα πιάτο που θα δοκίμαζα ξανά στο μέλλον. Πριν κλείσουμε το βίντεο, να αναφέρω κάτι που θεωρώ σημαντικό. Όλα όσα ακούσατε σε αυτό το βίντεο, όπως και σε κάθε βίντεο δοκιμής που ανεβάζω, αποτελούν αποκλειστικά τη δική μου προσωπική γνώμη και εμπειρία από την επίσκεψή μου στο κατάστημα. Οι αξιολογήσεις μου βασίζονται αποκλειστικά σε αυτά που δοκίμασα και στο πώς τα βίωσα εγώ ως πελάτης. Επίσης, το συγκεκριμένο βίντεο δεν είναι χορηγούμενο και δεν έχω λάβει καμία αμοιβή ή οποιοδήποτε αντάλλαγμα από το κατάστημα για να εκφράσω τη γνώμη μου. Αν στο μέλλον υπάρξει ποτέ κάποια πληρωμένη συνεργασία ή χορηγία, αυτό θα αναφέρεται ξεκάθαρα και ρητά μέσα στο ίδιο το βίντεο, ώστε να υπάρχει απόλυτη διαφάνεια με όλους εσάς. Τώρα όμως μένει ένα τελευταίο πράγμα να αποκαλύψουμε: την τιμή της συγκεκριμένης μπριζόλας και το αν τελικά η συνολική εμπειρία δικαιολογεί το κόστος της. Και φτάνουμε τώρα στην τιμή που είναι ίσως το σημείο που ενδιαφέρει περισσότερο τους περισσότερους από εσάς. Τη στιγμή που γυρίστηκε αυτό το βίντεο, η συγκεκριμένη χοιρινή Tomahawk κόστιζε 13 ευρώ. Φυσικά οι τιμές μπορεί να αλλάξουν στο μέλλον, οπότε να έχετε υπόψη σας ότι αναφέρομαι στην τιμή που ίσχυε την ημέρα της επίσκεψής μου. Προσωπικά θεωρώ ότι τα 13 ευρώ είναι μια πολύ καλή τιμή για αυτά που προσφέρει το συγκεκριμένο πιάτο σήμερα. Και ο λόγος είναι απλός. Δεν μιλάμε για μια συνηθισμένη χοιρινή μπριζόλα που θα βρείτε σχεδόν παντού. Μιλάμε για μια τεράστια Tomahawk με εντυπωσιακή παρουσίαση, πολύ καλή ποιότητα κρέατος, γευστικά συνοδευτικά και μια ποσότητα που πραγματικά μπορεί να σας χορτάσει για τα καλά. Κατά τη δική μου εμπειρία, πρόκειται για ένα από εκείνα τα πιάτα που όταν τελειώσεις το γεύμα νιώθεις ότι έφαγες πραγματικά καλά και ότι πήρες αυτό που πλήρωσες. Η ποσότητα είναι μεγάλη, η ποιότητα υψηλή και η συνολική εμπειρία είναι ιδιαίτερη αισθητική. Γι' αυτό το λόγο, στη σχέση τιμής προς απόδοση, δηλαδή στο λεγόμενο value for money, η βαθμολογία μου είναι 10 στα 10. Άρα η τελική μου βαθμολογία διαμορφώνεται ως εξής: κορεσμός 10 στα 10, ποιότητα κρέατος 10 στα 10, γεύση 10 στα 10, value for money 10 στα 10. Με βάση τη δική μου εμπειρία από τη συγκεκριμένη επίσκεψη, η Tomahawk του τρελού γάιδαρου κατάφερε να ανταποκριθεί πλήρως στις προσδοκίες που είχα πριν τη δοκιμάσω. Αν έχετε επισκεφτεί και εσείς το συγκεκριμένο μαγαζί, γράψτε μου στα σχόλια τη δική σας γνώμη. Συμφωνείτε με τη βαθμολογία μου ή θα βάζετε κάτι διαφορετικό? Διαβάζω πάντα τα σχόλιά σας και έχει ενδιαφέρον να βλέπουμε διαφορετικές απόψεις. Αν σας άρεσε το βίντεο, μην ξεχάσετε να πατήσετε like, να κάνετε εγγραφή στο κανάλι και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να μην χάνετε τις επόμενες δοκιμές φαγητού και τις επόμενες αξιολογήσεις. Μέχρι το επόμενο βίντεο να είστε όλοι καλά και καλή όρεξη.